Και πλέον το κερί μας είναι έτοιμο να μπει στα καλούπια. Καλώς ήρθατε στο πρώτο long form επεισόδιο του Studio Γαλλικής 53. Σε αυτό το επεισόδιο θα φτιάξουμε wax melts, τα οποία θα τοποθετούμε σαν δώρο σε κάθε παραγγελία. Τι θα χρειαστούμε για αυτά? Ένα μπρίκι, μια ζυγαριά, κερί σόγιας, σκληρό κατά προτίμηση, γιατί θα το τοποθετήσουμε σε καλούπια, και το άρωμά μας, το οποίο θα είναι για σεμί. Πάμε να δούμε τι διαδικασία ακολουθώ εγώ για να φτιάξω τα wax melts. Μηδενίζουμε τη ζυγαριά, παίρνουμε το κερί μας. Για τα wax melts επιλέγω σκληρό κερί σόγιας. Δεν χρησιμοποιώ ποτέ παραφίνι ή οποιοδήποτε άλλο κερί. Όχι για κάποιο συγκεκριμένο λόγο, γιατί με βολεύει πολύ απλά η σόγια. Και θα βάλω 100 γραμμάρια σόγιας στο μπρίκι μου. Επαναλαμβάνω, σκληρή σόγια στα wax melts, μαλακή σόγια στα κεριά. Στο εργαστήριο έχω μάτι, οπότε μόλις λιώσει το κερί, είμαι έτοιμος να ρίξω το έλαιό μου και το χρώμα. Και αφού το κερί μας έχει λιώσει τελείως, θα πάρουμε ένα θερμόμετρο και μόλις η θερμοκρασία πέσει στους 70 βαθμούς, το κερί μας θα είναι έτοιμο να δεχθεί το άρωμα. Το κερί μας είναι κάτω από τους 70 βαθμούς πλέον. Σε 100 ml κεριού θα ρίξουμε 10 ml αρώματος. Πάλι ανοίγουμε τη ζυγαριά, είναι ήδη 0. Τελεία. Ζυγαριά στην άκρη. Και ανακατεύουμε. Έπειτα από αρκετές δοκιμές, προσωπικά για μένα αυτή είναι η τέλεια αναλογία, σε 100 γραμμάρια κερί, 10 ml άρωμα. Αντίστοιχα σε 200 γραμμάρια κερί, 20 ml άρωμα. Σε ένα τέτοιο κερί για παράδειγμα, το οποίο είναι στα 220 γραμμάρια με 240, έχουμε ρίξει 22 ml άρωμα. Θα ξαναπάρουμε το θερμόμετρο, θα ξαναμετρήσουμε το κερί, φέραμε και μερικά καλούπια. Για τα σημερινά wax melts θα φτιάξουμε μερικά συννεφάκια. Δεν νομίζω να γεμίσουν όλα, αλλά πάμε να δείξουμε πώς φτιάχνω εγώ τα wax melts. Το κερί έχει πλησιάσει στους 50 βαθμούς και είναι έτοιμο για να το ρίξουμε μέσα. Θα χρησιμοποιήσω ένα γαλάζιο χρώμα, ίσα ίσα για να του δώσουμε και λίγο χρώμα, κανέναν άλλο λόγο, και ανακατεύουμε πάλι. Και πλέον το κερί μας είναι έτοιμο να μπει στα καλούπια. Παλαιότερα θέρμανα τα καλούπια των wax melts με κάποιο πιστόλι. Αλλά πλέον κατάλαβα ότι δεν υπάρχει κανένας λόγος να το κάνω αυτό, γιατί παρατήρησα ότι δεν μένει καθόλου αέρας μέσα στο δοχείο και το κερί βγαίνει κανονικά. Θα πούμε σε άλλο επεισόδιο γιατί θερμαίνουμε τα δοχεία πριν ρίξουμε το κερί, αλλά όχι στα wax melts. Πλέον δεν το κάνω, δεν υπάρχει κανένας λόγος. Και περίπου 6 ώρες αργότερα έχουμε επιστρέψει. Τα wax melts είναι έτοιμα για να βγούνε. Θα τα αφαιρέσουμε. Θα το τοποθετήσουμε στο δοχείο που έχουμε και τα υπόλοιπα. Ξαναλέω, αυτή την περίοδο τα wax melts δεν είναι προς πώληση, τα βάζω για δωράκι σε παραγγελίες με κεριά. Το άρωμα είναι αρκετά δυνατό. Ο τρόπος για να το καθαρίσετε αυτό εδώ είναι είτε κάποιο πιστόλι θερμότητας είτε με ζεστό νερό. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Όλα τα κεριά μπορείτε να τα βρείτε στο www.studiogalicis53.gr.